Πάντελιτς αλλάζει με τον Ράφαελ. Η πάσα επικίνδυνα. Ο Νταρντάι, ο Νικοπολίδης διώχνει. Δεν έχει τελειώσει. Ο Πάντελιτς. Ο Ράφαελ με τον Ντομή. Η μπάλα φεύγει. Μεγάλη ευκαιρία. Με τον Νταρντάι. Κοιτάξτε πόσο ο Νικοπολίδης Τζόγλου. Το λάθος από τον Φρίντριχ. Ο Διόγκο πάει να περάσει από τον Κακά και τα καταφέρνει. Κλέβει μεγάλη ευκαιρία ο Διόγκο. Ο Μπελούτσι πάνω στη γραμμή θα αποκρούσει ο Στάιν. Γερμανική άμυνα, το λάθος του Φρίντριχ. Αποφεύγει τον Κακά. Περνάει και τον Τρόπνη. Ο Κακά διώχνει την πρώτη φορά και στη συνέχεια ο Στάιν πάνω στη γραμμή. Βγάζει την μπάλα. Το εξωτερικό και φτάσει στην Γερμανία για να παίξει στην Πόχουμ και τώρα στην Χέρτα. Λάθος από τον στην περιοχή με τον Πατσατζόγλου. Βγαίνει το σούτ ο Νικοπολίδης δύσκολα. Ο Νίκου γυρίζει για τον Φον Μπέργεν. Θα βγει η σέντρα από τον Ελβετό. Προς τα πίσω η μπάλα. Κόρνερ πρέπει να είναι, ναι. Τζόρτζεβιτς για τον Διόγκο. Βάζει το σώμα για να πάρει μπάλα και να κερδίσει τα μέτρα και τα καταφέρνει από τον Φρίντριχ. Πέρασε ο Διόγκο στην περιοχή ο Μπελούτσι. Η σέντρα δεν περνάει τελευταία στιγμή από τον Φρίντριχ που γύρει εδώ του Μπελούτσι. Νομίζω ότι ο Ολυμπιακός πήγε καλύτερα τον πρώτο ημιχρόνιο. Ο Διόγκο την τελευταία στιγμή δεν βρίσκει τον Πατσατζόγλου. Περιμένουν. Η σέντρα είναι καλή. Κεφαλιά γκολ. 1-0 ο Τουτού. Ο Τουτού πρέπει να είναι ο σκόρερ. Ο Ντρόπνη βρίσκει την μπάλα αλλά δεν την βγάζει έξω. 1-0. Εδώ οι παίκτες της Σκέρτα πέφτουν όλοι πάνω στον Αβραάμ και ο Τουτού μένει μόνος του. Μαζί με τον Τοροσίδη πήδηξαν. Ο Τουτού πρόλαβε το συμπαίκτη του και είναι αυτός. Ο Ράφαελ με τον Τοροσίδη θα περάσει ευκαιρία. Ο Ντομή θα διώξει. Ωραία για τον Παπαδόπουλο. Τοροσίδη σε μόνος του. Ο πέναλτι δεν είναι πέναλτι ο Τουτού. Το δίνει. Μέικερ με σεντραφόνα εδώ. Η πάσα του Τοροσίδη τελική στον Τουτού και το τράβηγμα από τον Φον Μπέργεν. Αυτός είναι που κάνει το πέναλτι. Πεντακάθαρη περίπτωση. Ο Σουηδός δεν διστάζει εδώ να δείξει τη βούλα και ο Ολυμπιακός στο γκολ 2-0. Ο Γκαλέτη, ο Βαλβέρντε πανηγυρίζει και όλοι. Ο Λέτο κοιτάξτε προλαβαίνει. Τριπλάρει τον Σίσερο. Κάνει τη σέντρα η κόντρα, ευνοεί τον Τοροσίδη που ακολούθησε και προλαβαίνει τον Φρίντριχ για να κάνει το 3-0. Με αυτό το πλασέ, νέος τρίαμβος του Ολυμπιακού απόψε στο Καραϊσκάκι και με τον πλέον πανηγυρικό τρόπο σαν και αυτόν που είχε το ρωσίτικο ρόλο τώρα το παιχνίδι, εκτός αν έχει όρεξη και για τέταρτο Ολυμπιακό. Ο Λέτο έχει σίγουρα. Ο Ντομή περιμένει την μπάλα. Του τη δίνει ο Λέτο, δεν υπάρχει offside. Η σέντρα του Ντομή καλή γκολ, ο Διόγκο!